Μούσια, ψηλός, το παίζει φουσκωτός Νταΐς. Δεν ξέρω, θα τον βρω τον Δεν είμαι καλά, δεν είμαι καλά, μαλάκα. Θα τα σπάσω όλα από το πρωί, ρε. Τι έχεις πάθει, αδερφέ μου, για πες μου. Μαλάκα, η μικρή μου αδελφή με λέει ότι βρήκε αγόρι. Σοβαρά. Και εμένα και η δικιά μου τάγη μου λέει από το πρωί, ρε φίλε. Αλλά μου λέει ότι είναι ο έρωτας της ζωής της και κάτι τέτοιες μπουρδες. Μαλάκα, και εμένα ακριβώς το ίδιο με λέει, είναι ο άνθρωπός μου και κάτι στις μαλακίες. Άχα το αγόρι μου. Και το έχουν δει αυτά τα Δεν ξέρω, πράγματα. ρε φίλε, πώς την ήταν, τον έχεις δει, τον έχει δείξει. Ό,τι μου έχει πει, ρε φίλε, τώρα τι να σου πω. Τον είδα μια μέρα εγώ από το παράθυρο. Ένα σκοπρίτης πρέπει να παίζει μουσική, σμαρτάκι, ξέρεις έτσι. Και είναι λίγο ξανθούλης μου έχει πει. Φοράει κάτι χιούγκο τέτοια. Πίνει κάθε μέρα στα μπουζούκια, δεν ξέρω, ρε φίλε. Εσύ. Άστο, η δικιά μου λέει για έναν ίδιος με σένα είναι, αδερφέ. Μούσια, ψηλός, το παίζει φουσκωτός Νταΐς. Αλλά δεν ξέρω, θα τον βρω τον πού θα πάει. Και πώς το λένε τον γάμπρο. Άστο, δεν μου φτάνεις εσύ. Έχω κι άλλο Μιχάλη τώρα, τον γαμπρό. Κοίτα να δεις σύμπτωση. Και εμένα το δικό στο όνομα κουβαλάει, ρε γάμπρο. Τι λες, ρε. Κάτσε ρε πώς τη λένε την αδελφή σου. Έφη. Έφη. Έφη λένε την κοπέλα μου, ρε. Τι λες, ρε. Τη δικιά σου. Σοφία. Σοφία. Και την κοπέλα μου Σοφία τι λένε. Γάμπρε μου. Δεν το πιστεύω, αδερφέ μου. Μαλάκες είσαι. Ήξερα ότι τελικά η αδερφή μου είχε ωραίο γούστο, ρε φίλε. Δες τι λεβέντη πήρε. Άντε στην υγειά μας, αδερφέ μου. Γαμπρόλες στην υγειά μας.